Εύχομαι σε όλους καλό απόγευμα. Θέλω να μιλήσω για ένα θέμα σχετικά με τα εσωτερικά κίνητρα του ανθρώπου, του ανθρώπινου σώματος και του κεφάλου πάνω απ' όλα. Πολλοί άνθρωποι πιστεύετε ότι η γυμναστική απαιτεί πολλά κίνητρα για να ξεκινήσεις. Χρειάζεται να έχεις αυτοπεποίθηση, χρειάζεται να έχεις μια ήδη καλή ποιότητα σώματος για να κάνεις κάτι. Πιστεύεις σε κάτι πεποιθήσεις άλλων ατόμων που ενστερνίστηκες χωρίς καν να είναι δικές σου αντιλήψεις. Αυτό κράτησέ το. Και γενικά είσαι μέσα σε ένα φαύλο κύκλο. Αυτό που θα σου προτείνω εγώ είναι το εξής. Κάτσε να λογίσου για ποιο λόγο θα ήθελες εσύ να έχεις ένα ιδανικό σώμα για μετέπειτα. Όχι μόνο για την τωρινή σου ζωή, αλλά και για τη μετέπειτα ζωή σου. Μακροπρόθεσμα. Οι μακροπρόθεσμοι στόχοι πώς επέρχονται με βραχυπρόθεσμους στόχους. Με ένα βήμα τη φορά. Ακριβώς έτσι. Γι' αυτό ξανασκέψου το για ποιο λόγο θέλεις εσύ να έχεις το σώμα που εσύ ονειρεύεσαι και ποιο θα ήταν το ιδανικό για εσένα, και ξέχνα τα πρότυπα που υπάρχουν εκεί έξω. Ακολούθα 1, 2, 3 που εσύ πιστεύεις ότι αρμόζουν στο δικό σου χαρακτήρα αλλά και στη δικιά σου ζωή, και ακολούθα τα, εφάρμοσέ τα, προσάρμοσέ τα στη ζωή σου και απλά μην κοιτάξεις πίσω. Και να σου πω το δικό μου ιστορικό κίνητρο αυτές τις 2 μέρες που θέλω να το χτίσω. Να έχω ένα σώμα το οποίο θα μπορεί να κουβαλάει 2 γαμημένες τσάντες, παύλα σακούλες του σούπερ μάρκετ. Γιατί δεν με βλέπω καλά μετά από κάποια χρόνια. Η μυκή μου μάζα, ειδικά η ομική μου μάζα, πέφτει, μειώνεται. Έτσι πρέπει να χτίσεις κάτι καλό τώρα που είμαστε νέοι, αλλά ακόμα και μεγαλύτερη ηλικία. Γι' αυτό το λόγο και τραυματιζόμαστε, νιώθουμε διάφορους εθνικούς πόνους και πιστεύουμε ότι θα πεθάνουμε. Όχι, δεν πεθαίνεις. Λίγο γυμναστική θέλεις και τίποτα άλλο. 10-15 λεπτά, δεν σου λέω παραπάνω. Μπορείς και αυτό να το κάνεις 3-4 φορές την εβδομάδα. Αυτά. Καλό απόγευμα. Φιλιά πολλά.